Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι. Όπως βλέπετε, ο πάγκος μας είναι έτοιμος με τα σύρματα. Τα σύρματα φυσικά δεν είναι όλα εδώ. Απλά να πάρετε μια ιδέα σε τι σημείο έχω φτάσει. Εδώ πέρα είναι κουλούρες των 25, 20, 30 και 10 μέτρων. Εδώ είναι των 50 και των 100. Ο πάγκος είναι 2,20. Να δείτε μια κουλούρα. Είναι μέχρι εδώ η μια κουλούρα. Ξέχασα να σας πω, και εδώ ολοκληρωμένος ο πάγκος, ξέχασα να σας πω ότι μου χρωστάτε μια χαρτοτενία μέχρι τώρα.